Παλιά τα 250 κυβικά μονοκύλινδρα, είτε σε ψευτοεντούρο, σε ψευδοτσόπερ, σε street, σε ό,τι θέλετε, ήταν δημοφιλέστατη κατηγορία. Πολύ παλιά, το 80, άντε βαριά και μέχρι το 90. Σήμερα έχει αρχίσει να ξαναείνε δημοφιλής κατηγορία και δίκαια. Γιατί είναι για την πόλη, είναι για τη σχόλη, είναι για έξω από την πόλη. Αυτά τα adventure, enduro κλπ. Είναι και για να κάνεις και το σπορ σου. Είναι για το μικρό που έχει το πρώτο διπλωματάκι. Είναι για τον μεγάλο που αυτά τα γκάζια μπορεί να παλέψει. Είναι μια δημοφιλέστατη κατηγορία. Και γι' αυτό το λόγο σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με μερικά μηχανάκια από την κατηγορία που θεωρώ ότι είναι σημαντικότατα. Παρά αυτά έχουμε κάνει αρκετές μοτοσυκλέτες της κατηγορίας βίντεο και θα ήταν καλό να τα δείτε. Οι μοτοσυκλέτες όλες αυτές, ανεξάρτητα με το τι γράφουν στο τεπόζιτο, έρχονται κυρίως από την Κίνα και από την Ινδία. Αλλά έχουμε και από την Ινδονησία, έχουμε και από τη Βραζιλία, υπάρχουν πολλές μοτοσυκλέτες. Σημασία όμως έχει ότι είναι μηχανάκια για τον καθένα, κεφάτα, χαριτωμένα και πολύ ευέλικτα στην πόλη. Ας δούμε λοιπόν αυτήν την υπέροχη, κατ' εμέ πάντα, κατηγορία. Αυτό λοιπόν είναι το Himalayan. Για όσους δεν έχουν δει το κεντρικό βίντεο, να πάνε να το δούνε, αλλά για να κυλήσει το βίντεο αυτό θα πω ότι πρόκειται για μια ιδιαίτερη μοτοσυκλέτα, ιδιαίτερη σχεδίασης. Τα μεγαλύτερα της πλεονεκτήματα είναι η ποιότητα κατασκευής της. Είναι μια πάρα πολύ βαριά κατασκευή και είναι ένα σχετικά βαρύ μηχανάκι. Είναι 182 κιλά που είναι πάρα πολλά για την κατηγορία. Αλλά είναι ένα μηχανάκι το οποίο είναι πραγματικά μπετό. Άθραυστος κινητήρας, άθραυστο το μηχανάκι. Κλωτσιά να του πέσω τώρα να κουτρουβαλάει μέχρι την κάμερα που είναι η Γεωργία, δεν θα καταλάβει τίποτα. Είναι ένα γερό μηχανάκι. Σιδεριές παντού. Αυτή η σιδεριά είναι μαμά, αυτή εδώ πέρα είναι εξτρά. Καλύματα, πράγματα. Το μηχανάκι είναι πάρα πολύ σκληρό και είναι και κολλημένα τα πάντα πάνω του. Δηλαδή το υποπλαίσιο είναι κολλημένο. Αυτό είναι δίκοπο. Από τη μία μεριά κάνει το μηχανάκι ακόμα πιο ισχυρό. Από την άλλη υπάρχει πρόβλημα μας τραβώσει το υποπλαίσιο, διότι θα πάρει μαζί του και τον υπόλοιπο σκελετό. Ο κινητήρας είναι ταπεινός, αλλά έχει αρκετή ροπή. Δηλαδή ο κινητήρας παράγει πουθενά στα 24 άλογα, αλλά έχει τη δυνατότητα από πλευράς ροπής να πάει πολύ υψηλότερα. Δηλαδή είναι ένα μηχανάκι το οποίο δεν θα κολώσει σε καμία περίπτωση και ποτέ όσο αφορά τη δύναμή του. Η υποδύναμή του είναι κάπως νοθρή και αυτό κάνει τις επιδόσεις του ταπεινές. Τα φρένα είναι πόνιμα, είναι της Biber και είναι αξιοπρεπέστατα. Δεν είναι και τα καλύτερα, αλλά για την κατηγορία και τις επιδόσεις του σχεδόν 400 κυβικών αερόσφιχτου κινητήρα είναι καλά. Επίσης έχει ψυγείο λαδιού. Ιδιαίτερα πρέπει να μιλήσουμε για αυτό το μηχανάκι όσο φοράει τα ρολόγια του, που είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουν το στροφόμετρο, έχουν το κεντρικό όργανο, το οδόμετρο δηλαδή μαζί με τις λιχνίες που είχε εκεί πέρα. Έχουν πηξίδα, βενζινόμετρο. Είναι πάρα πολύ ωραία όργανα, από τα πιο ωραία όργανα που έχω δει σε μηχανάκι. Η θέση οδήγησης είναι πάρα πολύ φιλική. Το μηχανάκι
είναι εύκολο, είναι χαμηλό, καθίζεις άνετα, πατάς και από τις δύο πλευρές τα πόδια και γενικότερα είναι μια επιλογή για ανθρώπους που ξέρουν τι θέλουν ή για αρχάριους. Ο αρχάριος δηλαδή δεν έχει να φοβηθεί τίποτα από αυτό το μηχανάκι και αυτός που ξέρει ότι θέλει αυτό το οικονομικό, αλαροπάτο και κάπως αργό μηχανάκι για κάθε χρήση και σκληρή χρήση, είτε αυτή είναι βουνό είτε είναι οτιδήποτε ή κάθε μέρα στην πόλη ή ό,τι θέλεις, είναι ένα μηχανάκι εξαιρετικό. Αυτά όσο αφορά εν ολίγης αυτήν την υπέροχη μοτοσυκλέτα της Royal Enfield, το Himalayan. Πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα η οποία είναι πάρα πολύ καλή κατασκευή, πάρα πολύ ποιοτικό μηχανάκι. Ουσιαστικά είναι για έναν έφηβο και τη φιλενάδα του ή για κάποιον να τον εφέρει στο χώμα, να του κάνει μια εισαγωγή στο χώμα. Ένα μηχανάκι το οποίο παράγει από το μονοκίνητρο υδρόψυχο τον κινητήρα του 27 άλογα και 26,6 Nm, τα οποία είναι όχι τα πιο δυνατά, αλλά είναι μια χαρά για την κατηγορία, μια και πρόκειται για ένα ελαφρύ μηχανάκι, λίγο βαρύτερο από τα 140 κιλά. Οι δυνατότητες του είναι καλές σχετικά στο χώμα, αναφορικά σαν ψευτοεντούρο και όχι σαν εντούρο φυσικά, και αξιοπρεπέστατες στην άσφαλτο, με αποτέλεσμα όποιος το οδηγεί να αισθάνεται ασφαλής. Μία κοπέλα είναι ασφαλής απάνω, ένας νεαρός είναι ασφαλής απάνω, γενικότερα είναι ένα πάρα πολύ φιλικό μηχανάκι. Ο εξοπλισμός του είναι αρκετός για αυτό που κάνει, δηλαδή έχει ένα ρολόι με πάρα πολλές ενδείξεις και ένα κίτιο για εργαλεία, μια εργαλειοθήκη όπως είχαν παλιά τα μηχανάκια, τα οποία είναι υπέρα αρκετά, και σε αυτό το μηχανάκι βλέπετε εξτρά από τον ιδιοκτήτη, σκάρα, χερούλια για το box, την εξτρά εδώ πέρα τη ζελατινούλα, προστασία εδώ πέρα της Άκερμπης και ποδιά κάτω για την προστασία του κινητήρα. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε όμως, αφού γνωρίσαμε το μηχανάκι στα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Αυτό είναι το KTM το 250 το Adventure. Είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία είναι πολύ ευχάριστη. Δηλαδή ο αναβάτης τη χαίρεται. Εάν είναι ένας καλός αναβάτης πολύ έμπειρος, μπορεί να την πηγαίνει νυχθημερών τέντα και να το ευχαριστιέται ένεκα της ευελιξίας που έχει στην πόλη. Αν είναι ένας νεαρός αναβάτης που δεν είναι έμπειρος, μπορεί να γίνει έμπειρος χάρη σε αυτήν την πολύ όμορφη μοτοσυκλέτα. Λοιπόν, να στις κάνουμε μια περίληψη. Φυσικά υπάρχει και το μεγάλο βίντεο για να το δείτε με όλες τις λεπτομέρειες. Πρόκειται για μια μοτοσυκλέτα μονοκύλινδρη με 2 κεντροφόρους επικεφαλής, με 4 βαλβίδες, υδρόψυχτη, η οποία έχει την απόδοση χοντρά ψηλά των 30 αλόγων, τα οποία έρχονται ψηλά, πάνω από τις 6.000 στροφές δηλαδή, και γενικότερα είναι μια μοτοσυκλέτα που αν την κρατάς ψηλά στις στροφές, είναι και 250 κυβικά βέβαια, αυτή σε κρατάει γρήγορο στο δρόμο. Είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία μπορεί να φρενάρει πάρα πολύ ωραία. Γιατί έχει White Power Apex αναρτήσεις μπρος και πίσω, γιατί έχει φυσικά Bibre δισκόφρενα και γιατί είναι καλοστημένη με σωστή θέση το κέντρο βάρους της, με πολύ ωραίο σκαλωτό πλαίσιο και φυσικά με αλουμινένιες ζάντες. Επίσης είναι μια μοτοσυκλέτα που μπορεί να χωρέσει άνετα 2 μεγαλόσωμα άτομα, τα οποία μπορούν να πάνε αρκετά μακριά και από την πόλη. Όταν λέμε αρκετά μακριά, μην φανταστείτε ότι θα πάει Αθήνα-Θεσσαλονίκη άνετα με 2 άτομα, έτσι, αλλά από τα Χανιά στο Ρέθυμνο θα πάει πάρα πολύ άνετα με 2 άτομα.
έχει καλό εξοπλισμό. Να πούμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι πιο μεγάλο φεριγκάκι από το μαμά, γιατί αυτό είναι εξτρά φεριγκάκι. Έχει τις κουφτίτσες, έχει μια LCD οθόνη με πάρα πολλές ενδείξεις και να πούμε ότι το μηχανάκι έχει και ευχάριστη συμπεριφορά στο χώμα. Γιατί έχει ευχάριστη συμπεριφορά στο χώμα? Γιατί με ένα παρατεταμένο πάτημα στην οθόνη μπορείς να αποσυνδέεις πλήρως το ABS και έτσι να είσαι ένας αλητήριος σπινιαδόρος στα χώματα. Λοιπόν, αυτό το μηχανάκι αποτελεί μία από τις elegant, ας το πούμε, επιλογές στην κατηγορία. Μια και πρόκειται για ένα μηχανάκι το οποίο έχει το brand της KTM απάνω και φυσικά το KTM είναι ένα brand το οποίο έχει το βάθος του όσο αφορά τα χωματερά μηχανάκια. Τρεις μοτοσυκλέτες τελικά, Γεωργία. Ναι. Royal Enfield. Ξεκινάμε από αυτή που την έχουμε μπροστά μας. Είναι μια μοτοσυκλέτα η οποία απευθύνεται σε αρχάριους, low price μοτοσυκλέτα και σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν κατασταλάξει και ξέρουν τι θέλουν. Ότι θέλουν ένα μηχανάκι το οποίο είναι μεν ροπάτο, αλλά είναι λίγα τα άλογά του και μπορεί να τους εξυπηρετήσει σε ό,τι και αν ζητήσουν. Κίνηση στην πόλη, οικονομικά, αλλά και κίνηση στο βουνό. Και να αντέχει. Προχωράμε. Δεύτερη μοτοσυκλέτα. Το KTM το 250 το Adventure. Εξαιρετική μοτοσυκλέτα, άριστη σε όλα της. Απευθύνεται σε μοτοσυκλετιστές οι οποίοι είναι ένα επίπεδο παραπάνω, που θέλουν, ας το πούμε, το πιο χλιδάτο, το πιο political correct, το πιο elegant μηχανάκι. Και φυσικά και η επιλογή του Honda, το οποίο είναι ένα ξεκάθαρο ψευτοεντουράκι, το οποίο απευθύνεται σε έφηβους, είναι πάρα πολύ άβολο για ενήλικους ανθρώπους και θέλει τον έφηβό του. Για να κάνει τη σούζα του, για να πηγαίνει στα βουνά, για να το φτιάξει, να το πειράξει λίγο, να βγάλει και λίγα λογάκια, να πάει και, αν όχι μια εντουράδα, να πάει μια πάρα πολύ μεγάλη βόλτα στα χώματα. Αυτές λοιπόν είναι οι τρεις κατηγορίες ανθρώπων που απευθύνονται τα τρία μηχανάκια. Αν με ρωτήσετε εμένα ποιο είναι καλύτερο, θα σας πω ξεκάθαρα ότι και τα τρία είναι υπέροχα για αυτό που κάνουν. Γεωργία. Και εγώ αυτό θα έλεγα, γιατί θεωρώ ότι είναι τελείως διαφορετικά για μένα. Εάν καλούσουν να πάρεις ένα από τα τρία, ποιο θα έπαιρνες? Εγώ θα έπαιρνα, θεωρώ, το KTM. Το KTM. Ναι, το για KTM. ποιο λόγο? Γιατί έχει απ' όλα όσα θέλω και πηγαίνει και λίγο γρήγορα, λίγο παραπάνω γρήγορα από αυτό. Ναι, είναι το πιο κεφάτο από όλα. Το πιο κεφάτο, ναι. Αυτό όμως είναι πολύ πιο εύκολο στην πόλη. Είναι πολύ πιο εύκολο στην πόλη, έχει ωραία εμφάνιση και όλα αυτά. Η εμφάνιση είναι πολύ ιδιαίτερη, είναι διαφορετική. Ναι, πολύ ιδιαίτερη, μ' αρέσει. Αλλά λίγο παραπάνω κερδίζει το KTM. Όχι ότι δεν θα το έπαιρνε και αυτό μ' αρέσει πάρα πολύ. Και εμένα το KTM θεωρώ ότι είναι το πιο έτσι, αυτό που θα έπαιρνα. Όχι. Αλλά να σημειωθεί ότι η εμφάνιση των τριών μοτοσυκλετών είναι εντελώς διαφορετική μεταξύ τους. Εντελώς. Δεν έχουν ούτε μακρινή συγγένεια τα ίδια μηχανάκια εντός εισαγωγικών σε χρήση με την εμφάνισή τους. Λοιπόν, Γεωργία μου, σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μας. Μια και είσαι πάντα.
Θα σας απογοητεύσω, δεν έχει φιλοσοφία, γιατί είναι γκάρας episode. Γιατί... Βρέχει ο Θεός, σήμερα δεν ξέρω, έχει μισάξει να βρέχει. Ευτυχώς βρέχει λίγο. Αυτό δεν καταλαβαίνει, οι κάμερες καταλαβαίνουν. Λοιπόν, ήταν η Γεωργία και ο Ιωάννης για τα κόκκινα φεγγάρια Motorcycle Rock Show. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Real life reviews. Ναι, real life. Βρέχει και χιονίζει και ο παπάς ηρεμίλης.